Σήμερα, Βαγγέλης αύριο. Μαρία για πάση. Αντωνίου, δεν θα πω. Αντωνίου Ανδρέας. Τι να σου πω ρε φωτογράφη. Για τα παιδιά που θα κάνουν. Σας συμβαίνει να έχουμε υγεία, τίποτα άλλο. Μάκη Ματσόγλου, να είμαστε καλά. Λίγο στην κάμερα. Καλά παιδιά, να είμαστε καλά. Πάτε ευτυχισμένοι. Λέμε όλοι τα ευθυμίες και να είμαστε πάντα καλά, να συναντιόμαστε. Ίσως να είμαστε καλά, να βρισκόμαστε πάντα και ό,τι επιθυμεί ο καθένας. Κωστάς, να είστε καλά όλοι. Στην κάμερα, ναι, θα μείνω. Παλιότερες, έτσι. Πες και τα δύο. Είστε λέει κόντρου. Αυτά. Ο Δημήτρης Πολυγρανόπουλος, νομίζω ότι με αυτή τη συνάντηση πήραμε χρόνια ζωής. Η γυναίκα μου. Και η Φλάκη, Άννα Στάι και σ' αγαπάω πολύ. Είμαι ο Άννα, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε σήμερα μαζί και εύχομαι να παραμεινθεί μάλλον. Δεν έχει κάτι άλλο. Εντάξει, το όνομά μου είναι Βλάχου Φανή. Το όνομά σου στην κάμερα. Ασπαγαρίτης. Με λένε Ρένα Ανδρεοπούλου και είμαι απόψε φοβερά συγκεκριμένη με θάτου. Πρόσεξε. Παναγιώτα από το Δημοτικό Μάνι. Από το Δημοτικό. Παναγιώτα. Σ' αγαπώ πολύ. Μεγάλο εικονό που βραβεύει στο λόγο. Παναγιώτα μεγάλο εικονό. Αυτό. Γιατί? Γιατί τη Σοφία. Είχαμε πολύ μακριά για αυτή τη συνάντηση. Και μία κουβέντα αν θέλεις. Εγώ με Αλμεζάκη Σοφία και εύχομαι να ξανασυναντηθούμε πάλι έτσι όπως είμαστε όλοι. Καλά, είμαι πολύ χαρούμενη που βλέπω όλους αυτούς γύρω μου. Είναι πολύ μεγάλη καβαλά τότε και είμαι κατασυγκινημένη για αυτό που κάναμε απόψε και θέλω πάρα πολύ να το ξανακάνουμε. Όλα τα μεγαλύτερα από το γύρω. Ήταν μια από τις πιο συγκινητικές στιγμές που έχω ζήσει. Επίσης, καλή. Ελένη Λιζάρδου Ειρήνη, αυτή τη στιγμή αισθάνομαι τέτοια χαρά που δεν μπορώ να σας περιγράψω. Εύχομαι σε όλους να έχουν υγεία και να έχουν όλοι καλές γιορτές. Είμαι καλά και χαίρομαι που είσαστε όλοι καλά και σας ευχαριστώ. Καλά είμαι, το παλεύουμε. Σαριδάκης Γιάννης. Παλιός. Πιο κοντά. Όχι, πες το όνομά σου. Βούλιος Γιώργος. Πάμε σε καινούργια συνάντηση και θα πούμε περισσότερα. Είναι μια ημέρα γεμάτο ελπίδα, χαρά. Μια εικόνα, χίλιες λέξεις. Στο πρόσωπό μου πιστεύω να φανεί αυτό που αισθάνεται και ο Σπύρος και όλοι οι άλλοι. Ξέχασε το όνομά σου. Σπύρος, Μαρίνος. Ο Κώστας ο Βαρδάκας, είμαι ο δράστης της ταινίας αυτής και εύχομαι σε όλους ό,τι καλύτερο.
Έτσι, βρυγόνια και πηγαίνεις έτσι. Έτσι. Αραιούλα. Από εκεί, από εκεί. Μέχρι τώρα έχεις από 4 εκατομμύρια άτομα και από μέσα. Εγώ δεν θυμάμαι. Εγώ δεν θυμάμαι. Στη Δευτέρα τάξη κάνουν εσύ, στη Δευτέρα τάξη. Μεταγμένους σας θέλω, όχι μελαγχολίες, όχι μελαγχολίες. Έλα. Αντωνίου, Αντωνίου Ανδρέας. Τι να σου πω ρε φωτογράφη. Αυτό, ευχαριστούμε. Μετά από 31 χρόνια το συναντηθήκαμε. Καρχάκος ετοιμάζεται να κόψει την τούρτα. Ο Κούλιος και ο Παπαδόπουλος βοηθάνε. Είναι αυτό που έχει κρατήσει. Λέω, δεν έχω γελαστεί για ό,τι περίμενα από εσάς. Περιεχόμενο το δείχνει από την οργάνωση γενικά και από το κέφι που κάναμε σήμερα. Εγώ είμαι πολύ συγκεκριμένος και θα ήθελα να ξαναβρεθούμε, αλλά όχι μετά από 31 χρόνια. Εύχομαι σε όλους ό,τι επιθυμείτε. Και πάντα με καλό. Εγώ απλώς θα σταυρώ το μάτι μέσα από κάποιες άλλες χώρες από το μάτι. Να είστε καλά, ότι πρέπει να το κάνουμε για αυτό.